Καλησπέρα μάγκες, καλώς ήρθατε στο πρώτο βίντεο αυτή εδώ πέρα του καναλιού. Από ό,τι καταλάβατε, σε αυτό το κανάλι θα ανεβάσουμε διάφορα vlogs κάθε μέρα. Αφού το κάνουν τόσοι, είπα να το κάνω και εγώ, γιατί όχι να μην βλέπετε την καθημερινότητά μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα που πραγματικά με έχετε ρωτήσει πάρα πολύ. Όποιον γνωρίζω με ρωτάει πόσα λεφτά βγάζεις από το YouTube. Πραγματικά όλη αυτή την ερώτηση. Και σήμερα θα το αναλύσουμε. Άμα σου αρέσει αυτό το βίντεο, like. Κάνε subscribe για να φτάσουμε 500, ελπίζω το έχουμε. Κάνε και subscribe στο main κανάλι, θα είναι κάτω στην περιγραφή. Να φτάσουμε εκεί πέρα, τώρα έχουμε 23.500. Κάνε subscribe να φτάσουμε 24 και μετά να φτάσουμε 100k που είναι το όνειρό μου. Τέλος πάντων, τώρα πάμε στο θέμα που αφορά αυτό εδώ πέρα το βίντεο. Όσοι ξέρετε, για να βγάζεις λεφτά από το YouTube, όσοι το ξέρετε βασικά, δεν νομίζω να το ξέρετε όλοι, πρέπει να έχεις εγγραφεί στο AdSense. Είναι η πλατφόρμα που κάνεις αίτηση για να σε δεχτούν για τα έσοδα. Είναι της Google AdSense λέγεται. Και όπως ξέρετε, για να βγάλεις λεφτά θέλει κάποια προδιαγραφές, να το πω κάπως έτσι. Βέβαια το έχουν αλλάξει πια. Και τέλος πάντων, θέλει πρώτα απ' όλα να έχεις 1000 subscribers και δεύτερον 4.000 ώρες watch time, δηλαδή ώρες παρακολούθησης στα μεγάλα βίντεο. Αλλά τώρα, από ό,τι έχω δει, έχουν βάλει και ένα άλλο, 10 εκατομμύρια views στα shorts. Εγώ πιστεύω πως είναι πιο εύκολο. Τώρα δεν ξέρω για εσάς, γράψτε κάτω στα comments άμα πιστεύετε ότι είναι πιο εύκολο 10 εκατομμύρια views στα shorts παρά 4.000 ώρες παρακολούθησης στα μεγάλα τα βίντεο. Υπάρχει και ένα καλό όμως σε όλο αυτό. Τώρα τον τελευταίο καιρό, τον τελευταίο δίμηνο νομίζω, το έχουν μικρύνει κατά πάρα πολύ. Δηλαδή το έχουν κάνει από 4.000 ώρες παρακολούθησης μεγάλων βίντεο, το έχουν κάνει 3.000, και από 10 εκατομμύρια views στα shorts το έχουν κάνει 3 εκατομμύρια. Οπότε πρέπει να τρεχαρντάρουμε. Βασικά όλοι εσείς που θέλετε να ξεκινήσετε YouTube, τώρα είναι πιο εύκολο, οπότε ξεκινήστε. Αλλά μην το αρχίσετε για τα λεφτά, γιατί απλά θα το παρατήσετε, γιατί εντάξει είναι δύσκολο να βγάλεις. Τέλος πάντων, τώρα πάμε στο πιο σημαντικό θέμα που βγάζω εγώ λεφτά. Εγώ δυστυχώς δεν βγάζω λεφτά, γιατί δεν τα έχω κάνει αυτά τα πράγματα που χρειάζεται, δηλαδή το watch time και αυτά. Δεν θα σας πω πόσο έχω, αλλά είμαι πολύ κοντά. Άμα θέλετε να βοηθήσετε, πηγαίνετε στο main κανάλι να δείτε όλα τα βίντεο από την αρχή μέχρι το τέλος για να πάρω το watch time και να γίνω κι εγώ monetize κάποτε, δηλαδή να βγάζω κι εγώ λεφτά, να κάνω εγγραφή στο AdSense. Αυτά πάνω κάτω. Μερικές συμβουλές για εσάς που θέλετε να ανοίξετε YouTube. Όπως είπα και πριν, μην το κάνετε για τα λεφτά, γιατί θα το παρατήσετε, γιατί θα αργήσετε να βγάλετε. Στην αρχή δεν θα ανεβείτε γρήγορα subscribers, views και όλα αυτά. Έχω δει πολλά άτομα που όταν γίνεται αυτό το παρατάνε. Εσείς μην το παρατήσετε, γιατί και εγώ ας πούμε ένα χρόνο πάλευα, έπαιρνα 5 subs το μήνα. Πάλευα, κάποια στιγμή ανέβηκα. Οπότε πρέπει και εσείς να το παλέψετε, να βρείτε το κλειδί, δηλαδή πώς να ανεβείτε, και κάποια στιγμή θα ανεβείτε. Και το άλλο, το πιο σημαντικό, να μην ακούτε τι λένε οι άλλοι. Οι άλλοι τα λένε από ζήλια. Ό,τι λέει ο καθένας δεν είναι αλήθεια. Οπότε κάντε ό,τι σας αρέσει, ό,τι βίντεο σας αρέσει, τα πάντα. Αυτά πάνω κάτω, ελπίζω να σας βοήθησα. Like, subscribe σε αυτό το κανάλι να φτάσουμε 500 subscribers. Subscribe στο main κανάλι να φτάσουμε 50k. Like και να γράψεις κάτω στα comments άμα θέλεις και άλλα τέτοια vlogs να ανεβάζουμε κάθε μέρα. Γεια σας.